Είναι πρόβλημα της οικογένειάς σου που ήρθε ο Ζαχουδάνης στο ξενοδοχείο και έφυγε όρθιος και όχι στα 4. Του κράτους είναι πρόβλημα. Όχι, δικό σου πρόβλημα. Όχι, ιδέα για αυτά. Όπως πήγε στην Άκη να Όταν είχαμε δει, έλεγα τα άλλα. Μην μιλάς, μωρέ. Τώρα γυρνάμε. Φας κανένα μπάτσο, μην μιλάς. Θα μιλάω. Λέγε, φίλε. Δεν κατάλαβα. Μην απαντήσω. Κάτσε λίγο. Κάτσε μπουγάτα. Πού είναι το ραπ. Για τον Οπάτα δεν πού είναι. Έπεσε κοκακόλα. Είναι τρελός. Δεν είναι βλακιά, πώς δεν απαντήσω. Σταμάτα, ρε. Μην μιλάς πάνω την ώρα που μιλάει ο φίλαθλος τώρα να πάρει. Το παδό που μπερδεύεται. Την ομάδα να έχει λίγο πολιτική. Να έχεις Πολιτική γιατί να έχω, αυτός είμαι. Τι θα πω. Πολιτική δεν είμαστε πολιτικοί. Όχι, όχι. πολιτική. Αν είσαστε. Μαγαζιά κλείσαμε γιατί δεν είχαμε πολιτική. Θα μας τρελάνεις τώρα. Ένα ωραίο μήνυμα, δες. Ναι, τι λέει εδώ. Αν ήσασταν δημοκρατικοί. Όχι τηλεορικό. Αν είσαστε δημοκρατικοί. Μαγαζιά κλείσαμε γιατί δεν έχουμε πολιτική. Μην είμαι τώρα πολιτική, δεν έχουμε πολιτική. Πάντως, φίλε μου Νίκο, με την πολιτική μου μες στη ζωή μπόρεσα και πέτυχα πολλά πράγματα. Να το ξέρεις. Δεν πετύχαμε τίποτα. Το νούμερο δεν μας είπες. Ορίστε. Το νούμερο, λίγο πιο κάτω. Το νούμερο. Το νούμερο. Ναι. Λίγο πιο κάτω, παίζει κανένα ρόλο το νούμερο. Ναι, για τον Τρέγια παίζει φαίνεται. Για όλους τους άλλους Έλα ρε τώρα, σου βαρεθείτε λίγο. Καλά σου λέει. Άντε καραγκιόζουλε τώρα. Εδώ Άρης σφάχτηκε να πούμε και ασχολείστε τώρα. Άσε τώρα. Σφάχτηκε από το Γιαννακόπουλο Άρης τώρα και μαλακίες τώρα εδώ. Άντε. Αυτός με άντρες πάει φαίνεται. Έγινε Άμα θέλει να σου έρθει μετά τις 2 να... Εντάξει, έγινε. Είναι κρίμα αυτό το υλικό που έχει ο Άρης να μην έχουν καταφέρει να το εκμεταλλευτούν οι άνθρωποι που είναι στον πάγκο. Κύριε Κόντι, ακούτε. Και δεν μπορεί ο Άρης. Και δεν μπορεί ο Άρης. Άσε Κόντι. Εγώ μιλάω για τους ανθρώπους που είναι στον πάγκο. Εντάξει, δεν μπορεί ο Άρης με τον Ολυμπιακό να παίζει ωραίο ποδόσφαιρο, να κατεβάσει πολύ ωραία την ομάδα στο επόμενο παιχνίδι ακριβώς το ίδιο σύστημα. Ακριβώς. Δηλαδή βλέπουμε ότι ο Κόκκι είναι μπροστά μόνος. Πέρυσι και πρόπερσι Ραπτόπουλε φωνάζαμε βάλτε ένα ψηλό δίπλα στον Κόκκι. Τους πήραμε τους ψηλούς. Σιγά, Στροπελέκη. Πού στο διάλογο είναι ψηλή αυτή. Σταμάτα, Στροπελέκη, σταμάτα. Πού είναι αυτή η ψηλή. Σιγά. Έκρηξε μπουγάτσα νούμερο 3. Νούμερο 3. Αύριο YouTube. Ναι. Δεν ξέρω, φίλε. Υπάρχουν φωτογραφίες. Θες να σου το πω. Υπάρχουν Η θύρα 4 εύχεται ολόψυχα κατάκτηση του πρωταθλήματος στο εντιμότατο σωματείο του Ολυμπιακού. Ακριβώς, αυτολεξής το είπα. Οκ, εντάξει. Δεν το ήξερες δηλαδή, ρε φίλε. Δεν το ήξερες. Δεν το ήξερα. Άμα είναι άνθρωπος. Πόσο χρόνο είσαι, ρε φίλε. Υπάρχουν φωτογραφίες. Περίμενε ρε να ακούσουμε ρε. Μα υπάρχουν φωτογραφίες. Σου λέω. Και τι σημαίνει αυτό ρε Μπουγάτσα, ότι το έκανε Παοξής. Καλά ρε πλάκα μας κάνεις. Ένα στημένο δηλαδή. Καλά ρε πλάκα μας κάνεις. Φωτογραφίες υπάρχουνε. Σου εύχομαι εσένα κύριε, δεν ξέρω, Καρασαΐδη, Σαραμασαΐδη, πόσα λένε, να μην γελάσεις από εδώ και πέρα μέχρι να πεθάνεις. Αυτό σου εύχομαι. Να μην βγάλει ποτέ γέλιο το προσωπάκι σου μέχρι να πεθάνεις. Σύχαμα. Ασύχαμα. Μέχρι να πεθάνεις, να μην βγάλει γέλιο. Αυτό σου εύχομαι. Συχαμένε. Αυτό σου εύχομαι εσένα μάστορα. Δεν είδες την καρατιά του Γεωργιάδη, είδες φάουλ εκεί πέρα. Εντάξει. Γιατί λένε πολλοί ότι θα τιμωρηθούμε. Θα χάσουμε βαθμούς. Θα μας αφαιρέσουν βαθμούς. Γιατί τώρα δεν σε αφαιρούν βαθμούς κάθε Κυριακή. Χθες αφαίρεσαν 3 βαθμούς. Την άλλη Κυριακή θα παίξουμε το πιλαδάκι, θα σε αφαιρέσουν άλλους 3 βαθμούς. Κάθε Κυριακή δεν σε αφαιρούν βαθμούς. Σήκω φύγε από αυτό το βρωμερό τρισάθλιο πρωτάθλημα. Δηλαδή τι κάνεις εκεί. Ή φεύγεις, δύο είναι οι λύσεις. Ή φεύγεις, παίρνεις την ομάδα και φεύγεις. Μπας και γίνει κάτι επιτέλους. Μπας και ταρακουνηθεί αυτή η βρωμολίγκα. Πώς τη λένε. Ή τον κάνεις μπάκα. Ένα από τα δύο. Ή τον κάνεις μπάκα ή παίρνεις την ομάδα και φεύγεις. Εγώ είμαι υπέρ της δεύτερης λύσης. Να πάρεις την ομάδα και να φύγεις. Γιατί δεν νομίζω. Αν ρωτήσεις 10 Αριανούς Στρατόπουλε και οι 10 θα σε πούνε πάρε ένα προσκόρτα την ομάδα και φύγε. Λάθος. Όχι, εγώ. Πάρε την ομάδα και φύγε. Θα σε αφαιρέσουν βαθμούς. Τώρα δεν σε αφαιρούν βαθμούς. Και που είσαι σε αυτό το πρωτάθλημα ο Καραγκιός Μπερδές δεν καταλαβαίνεις. Καρκίνο βγάλαμε. Καρκίνο βγάλαμε σε αυτό το γελίο πρωτάθλημα. Δεν είναι πέναλτι γιατί το κάνει. Είμαστε οπαδοί. Ο Βαρούχας είναι οπαδός του Άρη. Άντε πάλι το Βαρούχα. Ο Βαρούχας είναι οπαδός του Άρη. Άντε πάλι ρε. Καθηγητής διαιτησίας είναι. Με τρελαίνεις τώρα. Όταν λέει κατά του Άρη δεν το λες ρε βλάκα. Και τότε το λέω. Πότε είπε κατά του Άρη. Και τότε το λέω Ζάχο. Μη με τρελαίνεις να πούμε. Σου λέω Βαρούχας. Είναι καθηγητής διαιτησίας.
Όταν βγει. Είπε ο άνθρωπος ότι είναι πέναλτι. Ήταν πέναλτι στο μάτι της Τούμπας. Το είπε. Το σπρώχνει με το δεξί. Το σπρώχνει με το δεξί. Ήταν πέναλτι. Το είπε. Σήμερα δεν χρειάζεται να μου το πει ο Βαρούχας. Αυτό σου λέω. Δεν χρειάζεται να μου το πει ο Βαρούχας. Εσύ είσαι ο παδός του Άρη. Μπορεί να βλέπεις με κίτρινα γυαλιά. Ο Βαρούχας είναι ο παδός του Άρη και το είδε πέναλτι. Δεν καταλαβαίνω. Σε ξαναρωτάω. Εσύ το βλέπεις με κίτρινα γυαλιά. Ο άλλος θα σε πει που βγήκε ότι εσύ το βλέπεις με κίτρινα γυαλιά. Ζάχο. Και το είδες πέναλτι. Εντάξει, ο Βαρούχας λοιπόν. Ο Βαρούχας λοιπόν δεν φοράει κίτρινα γυαλιά και είπε ότι ήταν πέναλτι. Εντάξει, τελείωσε. Σταμάτα, μην βγάζεις τις φλέβες σου αυτά. Όταν πει κάτι κατά του Άρη όμως ο Βαρούχας θα το υπερασπιστεί. Θα το υπερασπιστώ εγώ εκεί. Έτσι, ναι. Κατάλαβες. Δεν έχει μυαλό. Καλημέρα. Μάλλον ο Μπουγάτσος με τον. Μάλλον ο Μπουγάτσος με τον Τρέγια πόσα διαρκές είχε ο ΠΑΟΚ και ο Άρης. Πώς έχει. 1500 έχει ο Άρης, 3000 είχε ο ΠΑΟΚ. Τι. Έτσι γράφουν οι εφημερίδες. 1500 είπε. Πόσα είναι? Καλά ρε, δεν τρέπεστε ρε. Καλά ρε, δεν τρέπεστε. Εδώ Εξέδρα. Εξέδρα, Αθηναϊκή εφημερίδα. Έφυγαν 3.000 διαρκές. Ξεπέρασε κάθε προσδοκία η αντιαπόκριση των οπαδών του Άρη. Εντυπωσιακός αριθμός που έδειξε η χθεσινή καταμέτρηση 800.000 ευρώ στα ταμεία της ΠΑΕ. Δεν έχει ξαναγίνει. 30 χρόνια ασχολούμαι με τον Άρη. 3.000 διαρκές μέσα σε 10 μέρες. Τελείωσες. Τελείωσα, ναι. Κοιτάξτε κύριε Αναστόπουλε. Νάτος. Σας είδα προηγουμένως από κοντά και μιλήσαμε τέτα τέτ πριν 20 λεπτά. Όχι τέτα τέτ, πλάι ήμασταν. Σας είδαμε την κούρσα μου και μιλήσαμε. Εκείνο το αγοράκι ποιο ήταν μέσα στα μάξι που είχες? Εκείνο το αγοράκι ήταν ο Μπαρτσελώνας που ήταν Αριανός κιόλας και σε έλεγε τη γνώμη έχει. Για τους Αριανούς που έχεις εκεί πέρα σε έλεγε τη γνώμη έχει. Ναι. Σε έλεγε τη γνώμη έχει. Ότι οι ίδιοι τους κυνηγάνε να τους ζήρουνε. Και τους δύο που τους έχεις εκεί πέρα. Δεν αξίζει να ασχοληθώ καν κύριε Αναστόπουλε. Με μειωμένες προσωπικότητες. Έχεις δώσει εκπομπή, σε είπανε και άλλα άτομα. Θα βάλω Το μόνο που σε ενδιαφέρει που δεν μιλάνε για την τέρα. Άκουδο τώρα. Εκπομπή δεν κάνουν για την ομάδα τους και μόνο που κάνουν είναι να κατηγορούν τον Πάο. Από εκεί και σε καλά θα μιλήσουμε και για αγωνιστικά. Θα μιλήσουμε αγωνιστικά τώρα. Για αγωνιστικά τώρα κύριε Αναστόπουλε. Ο Ηρακλής. Εσύ με χαμάλι του μετρό που δουλεύει στο Μάκρο, χαμάλι που δουλεύει για 15 ευρώ στο Μάκρο. Καλύτερα 15 ευρώ, καλύτερα βρεγγελί 15 ευρώ, παρά 15.000 ευρώ με τον τρόπο που τα παίρνεις εσύ. Καραγκιόζη, Λούλη, Αλούλη. Στην Πολυτεχνείου δεν είναι τώρα βρε. Άντε στην Πολυτεχνείου τώρα. Άντε στην Πολυτεχνείου βρε. Ξεφωνημένοι, άντε που σε περιμένουνε. Άντε ξεφωνημένοι, άντε. Λούλη. Ξεφωνημένοι, άντε. Πολύ σε ανεχτήκαμε, ξεφωνημένοι. Άντε στην Πολυτεχνείου, βάρδια έχεις, τρέξε. Πω, τέτοιο πράγμα ήταν. Άντε, σε ανεχτήκαμε πολλά χρόνια. Ξεφωνημένοι, άντε. Έλα. Όχι, το που σου λέει πυρμά και το λέει τώρα. όχι σε αλλιάς αναφέρεται προσωπικά. Μην το κάνεις, μπορεί να σου μείνει. Και το κάνεις και ωραία κι εσύ. Πώς το κάνει? Λες να μου μείνει. Δεν ξέρω. Πες ό,τι θες. Το Μπάκεβιτς δεν τον έπιασες. Το φίλο τον είχες πηδήξει. Άκου να δεις. Τότε μπα έβγαλε, τότε μπα. Άκου να δεις. Τότε μπα έβγαλε. Άκου να δεις. Ο Μπάκεβιτς που κατέβασε τα παντελόνια. Καραγκιόζη. Άντε Καραγκιόζη. Το Μπάκεβιτς δεν το πήρε τίποτα. Και οι δυο με τα μούτρα. Άκου να δεις. Φταίει ο Μπάκεβιτς. Λοιπόν. Στάσου λίγο. Φταίει ο Μπάκεβιτς. Λοιπόν, δεν μου άρεσε ο τόνος σου. Άκου να δεις. Άμα ο Μπάκεβιτς ρε. Ναι, ο Μπάκεβιτς. Ναι, ο Μπάκεβιτς. Κάτσε λίγο ρε. Άμα ο Μπάκεβιτς καθόταν πίσω, έδινε χώρο στον Ολυμπιακό και έχανε ο Άρης. Θα έλεγε τα δεν θα με έλεγε σήμερα ότι φοβήθηκε το μάτς του Μπάκεβιτς. Πριν το μάτς το είπα. Πριν το μάτς το είπα. Πριν το μάτς το είπα. Τι είπες πριν το μάτς? Τι είπα του, διαβάζεις. Στείλει μου, διαβάζεις. Διαβάζω κάθε μέρα. Διαβάζεις. Κάτσε λίγο. Διάβασε. Τι είπα εγώ ρε. Ναι, τι είπες, για πες. Να δώσει χώρο ο Μπάκεβιτς στον Ολυμπιακό. Το έγραψα. Ναι. Το είπα πριν. Λοιπόν, πες ότι δεν σε έχανε. Παιδάκι μου. Πες, μπορούσε και να γινόταν, εσύ θα έλεγες κάτι. Είδες κανένα παιχτό να παίζει μπάλα χτες. Κάτσε λίγο ρε Σάκο. Δεν είμαι σαν τους ρεπόρτερ που ξέρεις. Ρε, περίμενε. Πες ότι δεν έχανε. Ναι. Και έτσι. Έχανε. Τι θα έλεγες τώρα? Θα βγαίνεις και θα έλεγες. Τώρα τι θα έλεγες? Θα βγαίνεις και θα έλεγες. Τι έγραφες εδώ ρε πριν το μάτς. Δεν τρέπεσαι να μου λέγες. Μα εγώ τα είπα πριν το μάτς κύριε. Ναι, γιατί, ναι ρε φίλε, ναι. Γιατί όταν βγαίνει ο δικαστής του Αριού Πάγου και σε απειλεί και βλέπεις τον Αβραμάκο μέσα σε ένα μήνα να παίζει εθνική. Δηλαδή ξαφνικά ο Αβραμ έγινε παίκτης ρε. Έγινε παίκτης και παίζει εθνική Ελλάδος. Μέσα σε ένα μήνα. Για να πάει να παίξει την εθνική. Σε αυτό έχει δίκιο. Σε ένα μήνα έγινε παίκτης. Σε αυτό έχει δίκιο. Βγήκε ο δικαστής του Αριού Πάγου και έβαλε τη θηλιά στο λαιμό της κόρδας. Τι να κάνει ο Σκόρδας? Σιγά. Μην εξατίζεις. Φέρ' του λίγο νερό. Εντάξει. Λοιπόν, πει για τον ΠΑΟΚ και μετά δύο πραγματάκια θέλω να πω εγώ. Λοιπόν, λέγε. Όχι, ας πει για τον ΠΑΟΚ πρώτα. Δώσ' το λίγο νερό να πει. Και εγώ θέλω λίγο.
Έχω και ηρεμιστικά. Βαλεριάνες να φέρνεις που είναι πιο ηρεμές. Εγώ να πω ότι πέρασα έξω από το Χαριλάου, κύριε Ραπτόπουλε. Πότε ρε? Προχθές. Και έγινε ένα μαγαζί κινητής τηλεφωνίας και λέει δώρο με κάτι σύνδεση και ένα διαρκείας. Και αυτά τα μετράνε μήπως? Αυτό δεν μετράνε. Το γράφει στην Μαρία, όποιος επιστρέφει. Σε μαγαζί κινητής τηλεφωνίας. Αυτά δεν μετράνε, κύριε Μακουκούλα. Τα διαρκείας. Σε αυτά που γράφουν. Αυτά δεν μετράνε. Για πες το, δεν τ' άκουσα. Δώρο με κάτι σύνδεση Εγώ διαρκείας. είχα τέτοιο διαρκείας πέρυσι. Όχι. Δεν μετράει. Δεν μετράνε στον επόμενο τελικό που θα Δεν πάει. μετράνε τα διαρκείας αυτά στην καταχώρηση μέσα. Δεν μετράνε. Αν και μπορούσε να μετράνε. Γιατί το 10% από τη σύνδεση πηγαίνει στην Παϊάρης. Μπορούσε να μετράει. Κι όμως δεν μετράει. Και αφού πέρασες, λες ότι πέρασε έξω από το Χαριλάου, κύριε Μακουκούλα, για πες μας τι κόσμο είδες στην μπουτίκ μέσα στο Μέγαστορ. Για πες μας. Μόνο στο 150. Για πες μας, κύριε, που εγώ πήγα τη Δευτέρα να πάρω διαρκεία στο Μέγαστορ και είχε 50 άτομα, όλα και έφυγα. Όχι, να μας πει ο κ. Μακουκούλας στο Καφτατζόγλιο πόσο κόσμο είχε. Ναι, για τα διαρκεία. Και λαοθάλασσα στο Καφτατζόγλιο. Αύριο βγαίνουν τα διαρκεία. Δεν κάνετε αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, είστε πάρα πολύ καλοί Έλληνες και αγαπάτε την εθνική σας την ομάδα. Μου μαλώνατε εδώ πέρα για τα διαρκεία. Ουσία, πίεση χωρίς ουσία. Είχε πίεση. Πολύ άνετα στο κέντρο να αλλάζουν. Έλα ρε Ζάκο τώρα, έλα ρε Ζάκο. Είχε ένα Με δεκάλεπτο. 15-80 λεπτά πέσανε τώρα. Άκου να δεις. Άσε τώρα. Τι πίεση με λες τώρα. Πίεσω τα πράγματα. Πίεση. Με την ΑΕΚ προηγήθηκα, έχασα. Με τον Παναθηναϊκό προηγήθηκα, έχασα. Με τον Παναθηναϊκό προηγήθηκα, έχασα. Φτάνει πια, διώξ' τον. Άσυχτη, διώξ' τον. Κατίνο βγάλαμε. Τα σούτια μεταξύ των Αριανών. Εσύ είσαι κότα που δεν τα ανέφερες καθόλου. Ποιος? Εσύ. Τι λες ρε? Ναι ρε φίλε. Εγώ τα ρε φίλε, κάτσε λίγο ρε, γιατί τρελάθηκα τώρα. Ρε φίλε, κάτσε λίγο γιατί τρελάθηκα. Δεν μου λες ρε φίλε, εσύ δηλαδή διαφωνείς με αυτά που είπα εγώ στην αρχή. Εσύ διαφωνείς με αυτά που είπα εγώ στην αρχή. Του πεκιά σου, τώρα μιλάω εγώ. Αντε ρε καναγκιός κλείσε ρε. Αντε ρε καναγκιός θα με πεις εμένα του πεκιά σου βλάκα. Κλείστο να ρε. Θα με πεις εσύ βλάκα βλαμένε. 19 χρονών έγινα βλάκα. Έχω να σπρίξει τα μαλλιά μου στον Άρη. Βλάκα. Θα με πεις εσύ τον πεκιά σου! Καταρχήν, ποτέ δεν είπαμε ότι εκπροσωπούμε τον Άρη. Χάσετε ένα κύπελο, δεν μας κλείσετε το. Δεν μας κλείσετε το σταθμό επειδή χάσετε το κύπελο. Επειδή ο προπονητής σας χυμότανε και επειδή δεν πήρατε σέντερφορ και πήρατε τον Αμαρόζο, δεν μας κλείσετε το σταθμό έτσι. Ποτέ δεν είπαμε εμείς ότι εκπροσωπούμε τον Άρη. Ναι, πείτε για τα σούτια που πέσανε λέει. Στην κερκίδα των Αριανών. Αριανοί μεταξύ τους. Τίποτα δεν είδα. Δεν είδες τίποτα. Πραγματικά δεν είδα τίποτα. Τι? Ναι, πάνε γιατί. Ναι, πάνε ερεμήσεις. Πάνε και έχει μια βρύση με κρύο νερό, ρίξε στο κεφάλι σου λίγο. Άκου να δεις. Το μικρόφωνο μαζί το πήρε, πρέπει να το κλείσει τα πήρε. Λες το μικρόφωνο ρε. Πήρε οφελώς στο μικρόφωνο. Ακούγεται κανένα καζανάκι. Λοιπόν, να πούμε όμως, περίμενε. Αυτά τα έχουμε πει εδώ και πολύ καιρό. Πριν το μάτς με τον Μπάουκ τα είπα. Στον πρώτο γύρο. Πριν το μάτς με τον Μπάουκ. Εντάξει, δεν κρυβόμαστε πίσω από το δαχτυλάκι μας. Έχουμε το χειρότερο προπονητή του ελληνικού πρωταθλήματος. Της Αλφα Εθνικής. Εντάξει. Δηλαδή μετά το μάτς με τον Μπάουκ θα έχουμε το μάτς με τον Βάζελο. Μετά το μάτς με τον Μπάουκ έχουμε το μάτς με τον Βάζελο. Μετά το μάτς με τον Βάζελο έχουμε το μάτς με την Γριά. Πάμε στο φίλο τώρα, ναι, λέγει. Εντάξει. Και του μπεκιά σου δεν είναι. Του μπεκιά σου δεν είναι. Του μπεκιά σου δεν είναι βρισιά. Νομίζω βρισιά το δουλεύω. Εντάξει. Τι είναι δηλαδή. Στο Αρσάκιο είσαι εσύ δηλαδή. Δεν μου είπες τι διαφώνησε, να μου πεις τι διαφώνησε με αυτά που είπα. Αφού άρχισε να καυγείς. Σαν πολτό. Είπα κάτι, το λέω ρε φίλε, διαφωνείς με αυτά που είπα εγώ. Σαν τον τρόπο κάνει. Είπα κάτι εγώ λάθος. Ναι. Έχει βγει απόφαση ο Άρης να είναι εκτός των play-off. Και το βλέπουμε κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή ο Άρης σπάζεται. Και που παίζω σε αυτό το Καραγκιός Μπερτές πρωτάθλημα. Τι καταλαβαίνω, το μόνο που γίνεται, ξέρετε τι γίνεται. Χαλιέται η υγεία μας, αρρωσταίνουμε, θα βγάλουμε κάνα καρκίνο και θα πεθάνουμε. Αυτό θα γίνει. Αυτό θα γίνει Ραπτόπουλε. Αυτό θα γίνει Ραπτόπουλε. Τίποτα άλλο δεν θα γίνει. Θα γίνουμε εγκληματίες. Γιατί αν τον πετύχω το Χαραλαμπίδι μπροστά μου, αν τον πετύχω μπροστά μου, δεν ξέρω τι θα γίνει. Ότι αυτή η ομάδα στην Α Εθνική δεν κρατιέται με αυτό το Εγώ λέω ότι θα βγει η Ευρώπη η ίδια ομάδα. Καλά, εσύ μπορεί να πεις ότι θα πάει και στο Champions League. Χωρίς μεταγραφές θα βγει η Ευρώπη. Καλά, ρε φίλε. Γιατί οι ομάδες αυτές που είδαμε σήμερα, ο Ηρακλάκος και ο άλλος το Εγάλο, ποιος ήταν, Ιωνικός, είναι ομάδες αυτές. Είναι αυτές ομάδες τώρα που παίζουν μπάλα. Δεν μπορεί να βγει ο Άρης είσαι σίγουρα ομάδα. Είναι ομάδα, ρε φίλε. Άσε με τώρα. Ποια ομάδα είσαι, πού είσαι και είσαι ομάδα. Άσε μας τώρα. Φωνάζεις και όλα, για οποίος φωνάζει έχει δίκιο δηλαδή. Εσύ φωνάζεις τόσο. 7 χρόνια στη Μήτια Εθνικής. 2 φορές πήγες. Ποια είναι η ομάδα σου μωρέ. Και σε πειράζει. Ο Ιωνικός 15 χρόνια. Δεν έχω κακάτσει. 15 χρόνια εστέρβε. Τον Όγιος τον διώξατε, καλά κάνατε. Πήρατε ένα προπονητή, μη μιλάς. Πήρατε ένα προπονητή, μη μιλάς. Μη μιλάς, δεν μιλάω τόσο. Το διώξαμε και να βγούμε Ευρώπη. Το διώξατε.
5 λεπτά. Και αν ακούς 5 λεπτά. Κάθε μέρα ρε φίλε. Αν ακούς 5 λεπτά. Έλα ρε φίλε. Καθημερινά. Θες να πεις δηλαδή το λίπερο παίζει. Έχει 2 ώρες Άρη ρε φίλε. 2 ώρες. Από τις 24 ώρες τη μέρα 2 ώρες παίζει. Γιατί έχει πάω να με τρελάς, δεν τρέχει. Άσε με ρε φίλε. Έλα ρε, εντάξει, αυτός είναι ένας οπαδός, παλιός οπαδός. Ένας παλιός οπαδός, εντάξει. Σταμάτα, τι σταμάτα. Δεν λες τίποτα. Ένας παλιός οπαδός είναι που λέει βλακίες. Μην τον ακούς. Άκουγα ρε άνθρωπε στο τέκι. Να μην ακούς κλείστα τα κολοράδια της πόλης. Μας έχουν βγάλει τα έντερα να πούμε. Σταμάτα, δεν φωνάζεις για τα δύο ραδιόφωνα. Λοιπόν, άκου τα πω και κουβέντες. Θα πω για κουβέντες, σταμάτα και άκου. Άντε να πούμε. Δεν έδωσε για τη Βέρεια. Πολλά. Καταρχήν να σου πω, επειδή έχω δει 100 φορές τη φάση. Σταμάτα ρε φίλε, όχι σταμάτα λίγο. Φίλε, άκουσε με λίγο, θα πας σε μια εκκλησία εκεί στη Βέρεια, θα ανάψεις ένα κεράκι, θα κάνεις το σταυρό σου και θα πεις ευχαριστώ Θεό που δεν έφαγα 6-7 γκολ σήμερα. 18 γκολ έπρεπε να τρώγα. 18 γκολ έπρεπε να τρώγα. Τότε τι βγήκες να μας πεις. Τι λες μωρέ τώρα, πλάκα μας κάνεις κι εσύ. Ας τώρα ρε να πεις. Φιλαράκι είσαι καλά να πούμε. Καταρχήν πόσο χρόνο είσαι. 16. 16, άντε καλή νύχτα. Άντε κοιμήσου γιατί άφησες σχολείο το πρωί. Άντε. Πρόσεξε πώς μιλάς. Άντε κοιμήσου λάκα. Άντε γαμίσου. Κλείστος. Τέλος. Βγήκε τώρα το 16χρονο να πουλήσει μούρι εδώ πέρα. Εσύ 16 χρόνια τι έκανες. Εγώ τι έκανα. Θα σου πω μετά την εκπομπή και θα μας βγάλουν το χ. Το χ θα μας βγάλουν εκεί πέρα. Σιγά ρε άντρα. Σιγά βρε. Που έκανες παρέλαση με τα κουνάκια κι εσύ. Βγήκε τώρα να μας πει τώρα. Τι βγήκε να μας πει. Να χαθείς από εκεί. 6 γκολ έπρεπε να φάει. Τι βγήκε να μας πει. Καλά τώρα έχουμε για το μάτς. Μιλάμε το Άρης Βέρεια. Για το Άρης Βέρεια τώρα. Τελείωσε. Όποιος βγαίνει να μιλήσει για το Άρης Βέρεια θα τον κλείνεις. Τελείωσε. Ρε μαγκιά πουλάς. Σιγά ρε άντρα. Ρε το μπουγάτσα. Τελείωνε. Άιντε. Θα φας κανένα πλακόνι κι εσύ. Πέμπτη φίλε αντένα. 10 η ώρα πέμπτη. Ρε κοντέ άκου λίγο. Άμα το παπάρι που μπει μέσα σου θα δεις τη γλυκά. Έχεις βάλει κατάλληλο. Και αυτός πώς μιλάει. Σταματήστε. Όταν μιλάω ρε ανάγωγε. Άμα είσαι καμιά κόμμενα. Ναι μωρό μου αυτά. Εσύ πού το ξέρεις πως μιλάω στην κόμμενα. Δεν πήγαμε στην δισκοτέκα. Στην δισκοτέκα. Δεν είχαμε πάει. Πώς μιλούσα. Και χόρευα. Αγριάνθρωπος ήμουν και εκεί. Σιγά άντρα. Φοβήθηκα τώρα. Πώς σε κάνω μια ερώτηση. Ποια ήταν η πιο καθαρή ομάδα. Ο Άρης ρε πέρσι και φέτος πήρε ένα μάτι. Τι καθαρή. Ποια ήταν. Ο Άρης φέτος ένα λεπτό. Έχει διοίκηση εσύ να γίνει βρώμη και ρε Άκουνάτης, εγώ δεν θα πω. Έχει διοίκηση να αγοράσει μάτς. Ο Άρης κανένα μάτς. Είμαι περήφανος που είμαι καθαρός. Μια ζωή και περήφανος. Περήφανος που δεν είμαι στη γωνιά και δεν είμαι στο άλλο του Κόκαλου και του Βαρδινογιάννη. Άνθρωπος λοιπόν αυτός που εγώ όταν τον έκανα χειραψία είπα δεν θα πλύνω το χέρι μου, έτσι. Μετά από 3 χρόνια τον Άρη με μεταγραφές τύπου μπα τον είχε 89ο, έπαιρνε το κότερο και πήρε βόλτα μαζί με τον Ρουβά στο Αιγαίο, αδιαφορούσε για τον Άρη, έβαλε τη Λακού πρόεδρο στον Άρη, έβαλε και γινόταν ο χαμός. Και εμείς τι λέγαμε τότε, όλος ο λαός του Άρη. Όχι μόνο σου Καπλέα, έλα κοντομινάκι ανέλαβε. Βγες μπροστά, πάρ' τον Άρη. Ό,τι κάνει τώρα ο Σαββίδης που πήρε τον Πάοκ, ο ίδιος ασχολείται. Λοιπόν, ο κύριος Κοντομινάς, το λέω και κύριο. Λοιπόν, ο Κοντομινάς λοιπόν δεν ενδιαφέρθηκε καθόλου για τον Άρη. Όχι φίλε, δεν ήταν κύριος. Δεν ενδιαφέρθηκε για τον Άρη πραγματικά. Ενδιαφέρθηκε για να μπει στην Ιντερ Αμέρικαν. Να πάρουν οι Αριανοί. Να πάρουν μια αρχή στην Ιντεραμέρικα. Ο Κοντομινάς, αν ήθελε να κάνει τον Άρη μεγάλο, αν ήθελε να κάνει τον Άρη μεγάλο σε ένα χρόνο μπορούσε. Όπως έκανε τον Αλφα μεγάλο κανάλι σε ένα χρόνο. Πήρε τότε τη Μεγάκη, τον μικρού Τσικοκόλους, αυτούς καραγκιότσους και έκανε μεγάλο τον Αλφα. Σε ένα χρόνο μέσα μπορούσε τον Άρη να τον κάνει τεράστια δύναμη. Ο Κοντομινάς. 3 χρόνια που έμεινε το κότερο, κάνει πόλη στο Αιγαίο με τον Ρουβά. Ήταν λίγος για τον Κοντομινά, δεν ήθελε να κάνει τον Άρη μεγάλο. Αυτός ήταν ο Κοντομινάς. Και καλά έκανε το σύνδεσμος και τον έκρασε. Και όχι μόνο ο σύνδεσμος, όλος ο λαός του Άρη. Ο σύνδεσμος τότε ήθελε την εξουσία να πάρει ο σύνδεσμος τότε. Άλλα ήθελε ο σύνδεσμος τότε. Που είναι τέταρτος αυτή τη στιγμή στο μέσο όρο εισιτηρίων και θα είναι τρίτος στο τέλος της χρονιάς. Αυτό τι σημαίνει? Κατεβαίνεις με αυτό το όπλο στα χέρια σου και απαιτείς ξένους διαιτητές στα παιχνίδια του Άρη. Δεν σε πετάει ένα κοκαλάκι μόνο με τον Μπάουκο Περέρα και κάθε Περέρα και το δέχεσαι. Ξένους διαιτητές στα ντέρμπι ο Άρης. Ο Άρης είναι τεράστια δύναμη. Τεράστια δύναμη, Θόδωρο Καρυπίδη, και το έχεις καταλάβει.
Το έχει καταλάβει κάθε Κυριακή. Δεν το ήξερε, ποιον το έχει καταλάβει κάθε Κυριακή. Σε ένα κατάμεστο στο Χαριλάου, όλη η Ελλάδα θαυμάζει αυτό το λαό από τις τηλεοράσεις, από την κρατική τηλεόραση. Θαυμάζει αυτό το λαό. Μικρά παιδιά στον Εύρο, μικρά παιδιά στην Κρήτη, στην Πελοπόννησο. Βλέπουν αυτό το λαό και θαυμάζουνε. Έχεις αυτό το λαό δίπλα σου που σε στηρίζει. Σε στηρίζει. Αυτό το όπλο θα πάρεις και θα κατέβεις στον Περέρα και θα του πετάξεις στα μούτρα τα εισιτήρια του Άρη. Τα εισιτήρια, 105.000 μέχρι τώρα. Πάω για 200.000 στα παιχνίδια του Άρη. Δεν μπορεί ο Άρης να παίζει με Έλληνες διαιτητές. Και ο Ατρομητάκος να έχει ξένο διαιτητή. Λοιπόν, Θόδωρε Καρυπίδη. Μετά από αυτό το μίνι ξέσπασμα Μπουγάτσα που έχει γίνει κατακόκκινος σαν μπαρμπούνι. Ποιο το κουτιάνι ρε. Μπουγάτσα γιατί δεν έκανες τίποτα. Εμένα λες το Καρακιόζη. Εσένα. Κλείς τον άρε το Καρακιόζη. Κλείς τον Καρακιόζη. Καρακιόζη. Καλά, τι είπες ρε. Καρακιόζη. Αν θες να μάθεις ηλίθιε, βλάκα, αυλάκα. Αυλάκα, είχα κόψει κάθε σχέση μαζί του βλάκα και τον έπαιρνα τηλέφωνα απειλητικά τηλεφωνήματα εγώ ρε. Τον έπαιρνα τηλέφωνα απειλητικά τηλεφωνήματα ρε. Συγγενή μου και τον απειλούσα να φύγει από τον Άρη ρε. Ένα λεπτό ρε. Στεφτήρα, θα μιλήσεις εσύ για μένα. Βλαμένε. Αυλαμένε. Τι έπρεπε να κάνει. Αυλαμένε. Τι έπρεπε να κάνει ρε εσύ. Θα μιλήσεις εσύ για μένα βλάκα. Που τον έπαιρνα και τον απειλούσα τη ζωή εγώ. Βλάκα. Τι έπρεπε να κάνει ρε Σύνικο. Απειλήσα το δικό μου τη ζωή. Εγώ βλάκα. Έδωσα το τηλέφωνο του. Πότε σε άτομα και τον απειλούσανε. Καλά ρε, είστε καλά ρε να πω. Σόγανε που θα βγεις εσύ σε μένα να μιλήσεις. Πόσες φορές ήρθε ο Άρης με μαύρες φανέλες. Το κύπελο κίτρινεται. Ήρθε με μαύρες φανέλες, πήρε το κύπελο. Κίτρινεται. Το κύπελο κίτρινεται. Ανταριανάρα, ακόμα ένα. Στο Λευκό Πύργο ετοιμαστείτε να βγείτε όλοι. Όλοι.